Αρματολό. Αρματολός αγάπησε νάσον την πενεμένη, την νάσον την περήφανη, την πολλοζηλεμένη. Όπου πολλοί την θέλανε, πολλοί την αγαπούσα, την θέλαν αρχοντόπουλα, λεβέντες τη ζητούσα. Μια μέρα που ξεκίνησε να πάει για την βρύση, προβάλλ αρματολός εμπρός το μαύρο να ποτίσει. Λαμπογοπούσαν τα αρμάτα, στραφτή φόρεσα του, η ευμορφή χάρη του κι τόση λεβένια του. Νάσο της λέγει ευμορφή που το πολύ ντονάζει, γυρνάει η κόρη ντροπαλή, γυρνά και τον κοιτάζει. Νάσο της λέγει σ' αγαπώ, γυναίκα θα σε πάρω, θανάτο δε θα φοβηθώ, δε θα δειλιάσω χαρώ. Πάρε πίσω το λόγο σου, του λέγει καγιωμένη, και εγώ το Γιώργο να αγαπώ, κι μαραβώ μοιασμένη. Ποιος είναι αυτός που βρέθηκε για να σαραβωνήσει, αυγή εμπρός μου να σταθεί και να το ομολογήσει. Κείνος που είναι το πένεμα αντίχρωα ξαγουσμένος, είναι της μάνας ακριβώς, είναι χαϊδευμένος. Ξέρει και παίζει το σπαθί καλύτερα από σένα, και στο λιθάρι σε περνά ένα αξιός για μένα. 3 αδελφάκια ήτανε και μοναχός στάθη, γιατί ο πρώτος πέθανε και ο δεύτερος εχάθη. Αρματολός σαν το μάθεν, άναψε η καρδιά του, σαν λέοντας ρεθίστηκε, άναψαν τα αρμάτα του. Αν είναι νιός καλύτερος, αν είναι παλικάρι, ας έλθει να παλέψουμε, του κάμνω αυτήν τη χάρη. Αν με νικήσει ας χαθώ, και εσύ μ' αυτό να μείνεις, μ' αν τον νικήσω μάθε το, γυναίκα μου θα γίνεις. Ή να σω τότε μιλιάσε, στο σπίτι της κοινάει, πάει βρίσκει το Γιώργον της και τούτο ομολογάει. Ο Γιώργος αρματώθηκε και στο βουνό να ανέβει, και βγάζει βροντερή φωνή, φωνή αντριωμένη. Πέτασε κι ο αρματολός φλοκαταπλουμισμένη, πέτασε κι ο αρματολός φλοκαταπλουμισμένη, και παίρνει και τη φέρμετη την χρυσογεντημένη. Μα εκεί που ξακουμπώθηκε και φύσησε τα αέρι, η ατμοσφαίρα δόλωσε από όλα της τα μέρη. Ανασηκώθην τραχύλια και φανεί στο λαιμόν του το εύμορφο που έστραφτεν τότε το φύλακτον του. Στάθου ο Γιώργο του λαλεί, πρώτου να σκοτωθούμε και να σε κάμω ρώτημα και έπειτα πολεμούμε. Που υβρεστούν το φύλακτον τ' άργυρο χρυσωμένο, που έχει πάνω το σταυρό με τα μαλλιά μπλεμένο.
Η μάνα μου το βάλε και τη σε νοιάζει εσένα, όταν μικρό σε βρίσκω μου κι εγώ στα περασμένα. Σα ρώτησα γιατί πολύ μου το βάλε και εμένα, τότε θωρούνε ταιριάστα σταυρομπούλα μπυρίζει, ανάτριχιάζ αρματολός και ο Γιώργος κυτρινίζει. Με μιας πετάχτηκαν κυριό και με ένα λόγον είπα, εσύ είσαι τα αδέλφη μου και σφίχτα αγκαλιαστήκα. Αγκαλιασμένη στάθηκα με πόνο και με ελπίδα και ο ήλιος του στεφάνωσε με μια χρυσή ναχτίδα. Σύρε αδέλφοι στο καλό και στην καλή την ώρα, σύρε να πας στη μάνα μας, στη λάτρευτη μας τώρα. Γιατί σε της μανούλας μας το ακριβό παιδί της, κι εγώ θα ζω πας στα βουνά να στέλνει την ευχή της. Τώρα θα ανέβω στο βουνό, το τουρκοβούνι πέρα, και θα δεστρέψω να σε ειδώ μια όμορφη ημέρα. Που να αγκαλιάζω ουρανός κι η δάφνη να φυτρώνει κι η φουστανέλα γενικώς τον κάμπο να φουντώνει. Χαίρου λοιπόν την άσο σου και έχετε για ελπίδα κι εγώ θα ζω πας στα βουνά για τη γλυκιά πατρίδα. Άντε Ανδρέα μου, μήπως σου δώσα ζητώ. Ναι.